Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Movie Post, στο δικό μας Movieverse. Λείψαμε για ένα διάστημα λόγω διαφόρων επαγγελματικών υποχρεώσεων. Και τώρα ήρθαμε εδώ με Double. Διπλό podcast και Alien και Predator και τις μαλακίες Alien vs Predator που βγήκαν. Ωραία, με τι ξεκινάμε, Alien ή Predator? Να το πάρουμε... Λοιπόν, επειδή το Alien είναι η πρώτη ταινία που βγήκε με τέτοια φάση, θα ξεκινήσουμε με Alien. Okay. Το Predator, αφού Πίσω τελειώσουμε... παίζει κιόλας το Alien. Αφού τελειώσουμε όλο το Alien, όσο θυμόμαστε, όσο θυμάμαι εγώ δηλαδή, γιατί... Εγώ δεν τα έχω δει. Εσύ τα έχεις δει έτσι κι αλλιώς. Έχω δει το ένα και το δύο. Όχι, μόνο. δεν κατάλαβες. Εγώ τα έχω δει όλα. Απλά δεν τα θυμάμαι γιατί δεν θα κάθομαι τώρα Disney Plus να δω πάλι Alien, ένα Alien 2 από τη σειρά. Ό,τι θυμάμαι. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, ξεκινήσουμε με Alien, θα τελειώσουμε το Alien. Θα πιάσουμε και το Ridley τα τελευταία, Covenant και Προμηθέα, λίγο θα τα πιάσουμε και αυτά. Είναι σημαντικά. Και μετά θα πάμε στον Predator. Τον αγαπημένο Predator. Να πάμε με το 2, να πάμε όπως βγήκαν. Όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε. Όπως δημιουργηθήκαν, δηλαδή να κάνουμε μια παρένθεση μέσα πότε δημιουργήθηκε το Predator. Θα χάσουμε το immersion μετά. Okay. Κατάλαβες, γιατί είναι και τα Predator πολλά, δεν είναι λίγα. Ναι, πότε δημιουργήθηκε όμως. Πότε βγήκε η πρώτη ταινία. Ναι, όχι το 87. Ναι. Ωραία, πάμε. Νομίζω το Google πριν από λίγο, όχι ότι το θυμάμαι. Μην νομίζει ο κόσμος ότι είμαι γιγάντας. Έχω υπολογιστή εδώ μέσα. Δεν έχω. Alien 1. Λοιπόν, το είδες. Το είδα. Σου άρεσε. Για εκείνη την εποχή, ναι. Χρονολογία. 79. 1979. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε να δείτε τι γίνεται. Το Alien το πρώτο, του Ridley Scott, ήταν το πρώτο thriller συσσαγωγή, γιατί thriller ήταν, που διαδραματιζόταν σε τέτοια φάση, δηλαδή στο διάστημα, με έναν εξωγήινο, κακό και εξωγήινο σύχαμα, έτσι. Γι' αυτό δεν τα έχω δει, καταλαβαίνεις, Ναι. γιατί και τα συχαίνομαι και τα φοβάμαι. Αλλά το ένα εντάξει ήταν οκ. Ήταν παραμυθάκι. Μέχρι τα 11. Μετά εντάξει, μετά μπορούσε να τα δεις. Το 79 βλέπω πίσω εγώ τα πλάνα τώρα το 79. Έτσι. Ναι, ήταν φοβερά. Εντάξει, απίστευτη έτσι. Δεν είναι απλά φοβερά. Φίλε, το 79 δεν ξέραμε τι πάει να πει κινηματογράφο. Κοίτα εδώ. Όχι, εντάξει. Εγώ δεν είχα γεννηθεί. Εσύ δεν είχε, ούτε εγώ είχα γεννηθεί, ρε φίλε, το 79. Μετά από μερικά χρόνια γεννήθηκα. Έτσι και οι τύποι πίσω έχουν κάνει πράγματα Πρόσεχε να δεις. που τα βλέπω σήμερα. Λοιπόν, για να μην λέμε μαλακίες. Τη φαντασία στον κινηματογράφο και το διάστημα και το όλο κόνσεπτ τα ξεκίνησε ο George Lucas. Μετά, ναι. Το ξεκίνησε ο George Lucas. Θα κάνω μια παρένθεση τώρα. Το ξεκίνησε. Πολύ σημαντική σαν σκηνοθέτης που είμαι. Και θα πω ότι το ξεκίνησε το Odyssey 2000. Το ξεκίνησε το Odyssey 2000, αλλά το κόνσεπτ αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα, με φτασμένη τεχνολογία, με το ταξιδεύουμε παντού, πάμε παντού, κάνουμε τα πάντα, το ξεκίνησε ο Λούκας με το πρώτο Star Wars. Το οποίο, πότε βγήκε? Το 70, λίγο πριν το άλλο νομίζω. Εκεί στα τελειώματα των 70's βγήκε και αυτό. Αλλά μην ξεχνάμε ότι ο Λούκας έκατσε και ίδρυσε ολόκληρο στούντιο μόνο και μόνο για τα εφέ του Star Wars, την ILM. Την ILM που ξέρουμε και σήμερα. Την ILM η οποία είναι, πώς λέγεται κανονικά, Industrial Light and Magic Studio. Έτσι. Επίσης και να αναφέρω και κάτι τώρα εδώ, η Pixar, Ναι. η γνωστή εταιρεία που κάνει τα γαμάτα τα animated, το Λούκας είναι. Ο Λούκας την ίδρυσε κι αυτή. Βασικά, όχι την ίδρυσε. Η ομάδα του Λούκας της ILM εφήβρε την Pixar. Ναι, ήταν ομάδα που δούλευε. Η Pixar στην ουσία τι ήταν? Ήταν σαν να λέμε μια προχωρημένη μονταζέρα για special effect. Την οποία την πούλησε μετά στον... Disney. Περίμενε, πριν την Disney. Την πούλησε στον... της Microsoft, όχι της Microsoft, το iPhone. Έλα ρε. iPhone εδώ. Steve Jobs. Τι είναι, την πούλησε στον Steve Jobs και μετά έγινε η Pixar που ξέρουμε και όλα τα λοιπά. Τώρα στην Disney πότε πουληθήκαν και κάναν όλα στην Disney πουληθήκαν έτσι κι αλλιώς. Μαλάκα, η Pixar έβγαζε animation για την Disney εξ αρχής, γνωστή. Ναι, εντάξει. Παρένθεση, τα μικρόφωνα γράφουν. Ναι, κοντά μας. Οκ. Λοιπόν, πάμε άλλη ένα. Έτσι φτιάχνει. Θρύλος του κινηματογράφου, Ridley Scott.
Δεν τον ξέραν τότε το Ridley Scott. Από εκεί ξεκίνησε ο Ridley Scott. Από το Alien το 1. Παρεμπιπτόντως λίγο, κοίτα λίγο τους φωτισμούς. Ήταν δικαίωμα και τους φωτισμούς. Ναι. Μιλάμε το 79. Το 79. Ναι, το ξαναλέω πάλι. Το είχε κάνει ο Λούκας νωρίτερα. Έδωσε ιδέες ο Λούκας νωρίτερα που το έκανε. Εντάξει. Έδωσε. Ιδέες έδωσε, αλλά εδώ μιλάμε για το art direction. Ναι, είναι. Έχει... πολύ καλοστημένη. Πρόσεξε. Είναι καλοστημένη, έχει στοιχεία Λούκας. Έχει στοιχεία Λούκας όμως, καταλάβεις. Δηλαδή πήρε λίγο Star Wars και έβαλε μέσα. Λίγο. Εντάξει, δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι καθόλου κακό, δεν είπα έχει εγώ. εξελιχθεί σε κάτι τελείως διαφορετικό. Να σου πω κάτι. Παλιότερα όταν έκανα κόμιξ. Από κάπου πρέπει να εμπνευστείς, ναι, έτσι. ήμουν εμπνευσμένος από Τζον Μπούσεμα, από Τζο Μαντουρέρα, από Εντ Μπένες, από Καστελίνη, από Τζιμ Λι. Όχι, από Κέρα Τουριάμα δεν ήμουν ποτέ. Από τέτοια, κατάλαβες. Δηλαδή δεν είναι το σκίτσο που έβγαλα στο τέλος. Ήταν ένα μείγμα από πολλούς σκιτσογράφους. Δεν ήταν κάτι το οποίο από κάπου ξεκινάς, κάπου αντιγράφεις πάντα. Και μετά αποκτάς στη συνέχεια δικό σου στυλ. Ridley Scott, thriller, για την εποχή του ήταν thriller άρα. Εντάξει. Τώρα, άμα το δει κάποιος ρε φίλε, μπορεί και να γελάει. Αλλά πρόσεξε. Πρόσεξε. Ακόμα και τώρα, αν το δει ένα παιδάκι το οποίο είναι 10 χρονών, θα χυστεί. Θα τρομάξει. Θα χυστεί, θα φοβάται. Βασικά, σε όλη την ταινία έχει σκηνές που σε τρομάζει, παρά μόνο εκεί που βλέπεις το Alien. Γιατί δεν ήταν ακόμα. Να σχολιάσουμε λίγο εδώ που καπνίζουν στο σύμπαν. Καλά, εκεί. Ρε παιδιά, εντάξει. Αυτές τις ταινίες τις έχω απολαύσει. Ρε παιδιά, είναι παντού τσιγάρο. 70s και 80s καπνίζαν συνέχεια παντού. Δεν υπήρχε τότε. Ακόμα και στο σύμπαν πίνουν μπύρες. Ρε φίλε, μιλάμε για μια εποχή που καπνίζαν μέσα στα αεροπλάνα. Μιλάμε για μια εποχή που καπνίζαν στις δημόσιες υπηρεσίες. Οι δημόσιες υπηρεσίες είχαν ενσωματωμένο τασάκι σε κάποια γραφεία. Δηλαδή, απλά πάταγε κραπ και έβγαινε κατευθείαν στάχτη μέσα στην κουμπιτενική. Γιατί το τσιγάρο τότε ήταν must, πώς το λένε, ρε παιδί μου. Ναι. Λοιπόν, άλλη. Ναι, τότε σε θεωρούσαν άμα δεν κάπνιζε. Ναι, όχι. Απλά να πίσω το τσιγάρο είναι. Όλοι. Και αν θυμάσαι στο 2. Όλοι. Αφού άμα δεις καπνίζει και το γατί. Καπνίζει και η γάτα. Αν θυμάσαι στο 2. Ο μαύρος όταν ξυπνάει σε μια φάση από τον ύπνο που είναι και καλά. Για να κάνουμε το ταξίδι. Ο Αφροαμερικάνος τα λες. Ας κάνουμε ένα τσιγαράκι. Έσκασε το πουρο κατευθείαν. Με το που ξύπνησε. Το είχε μαζί του μέσα στη γυάλα. Κοιμήθηκε με το πουρο και με το ξύπνησε το έσκασε. Ναι, το είχε κι αυτό μαζί. Κοιμόταν. Ναι. Σου λέει κάτι κοιμηθώ. Μόλις θα ξυπνήσει 40 χρόνια. Ωραία. 40 χρόνια είναι η φωτίση εκεί πέρα. Δεν ξέρω πόσο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, άκου να δεις. Σου δείχνει κιόλας ο Ridley Scott ότι το διαστημικό travel κρατάει χρόνια. Δεν είναι Star Wars, στο Star Wars ας πούμε. Πας από τον έναν πλανήτη στον άλλον, τρικαλαλάρισα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Σκέψου ότι ο Άρης, που είναι γείτονας πλανήτης, δίπλα, είναι η Γη, ο Άρης, ο αμέσως γειτονικός πλανήτης από την άλλη πλευρά είναι η Αφροδίτη, ας πούμε. Ταξιδεύοντας με 20-30-40 χιλιάδες χιλιόμετρα την ώρα, λέμε τώρα, θα είσαι 6 μήνες για να πας στον Άρη. Και πρόσεξε, θα είσαι 6 μήνες για να πας στον Άρη, όταν οι τροχές συμπίπτουν που είναι δίπλα Γη με Άρη. Δηλαδή, γιατί μπορεί να συμπίψει η τροχιά να είναι από την άλλη μεριά του ήλιου Άρης και να μην φτάσει και ποτέ. Εντάξει, που δεν θα φτάσει ποτέ. Είναι. Ναι, εντάξει. Okay. Εδώ ναι, το κράτησαν ότι είναι. Όχι, απλά είναι μεγαλύτερα τα ταξίδια. Το αναφέρω αυτό με Άρη και Γη, ρε παιδί μου, για να το παίξουμε και λίγο ότι ξέρουμε κι άλλα. Ότι γνωρίζουμε, θα τα ψάξω όλα αυτά μετά και άμα είσαι εκεί θα γελάω πολύ. Δεν πιστεύουμε ακόμα ότι πέφτουν τα αστέρια και κάνουμε μια ευχή. Λοιπόν, εγώ άλλο λέω, το 79 τώρα να κάτσουν να σκεφτούν ότι το αστρικό ταξίδι θα πρέπει να μπουν σε έναν ύπνο. Ναι, αυτό ήταν. Μιλάμε τώρα το 79 και γινόταν πόλεμος. Να ρωτήσω κάτι τώρα και εδώ θα σε πιάσω. Πότε στείλαν όμως το πρώτο. Πάντα γίνονταν πόλεμος. Πότε έγινε η πρώτη αποστολή στο διάστημα. Γιατί καλά λέμε το 79 για την ταινία αυτή. 10 χρόνια πριν. Λέμε, είχαν ήδη γνώση τι γίνεται. Μην τις μαλακίες τώρα. Στείλαν τη Λάικα. Δείτε αστρόνιο να πούμε. Όλα ψέματα. Ναι, όλα ψέματα. Καλά, εντάξει. Όλα ψέματα. Flat Earth, ναι. Οπότε, δεν ήταν τόσο καινούριο για τους Αμερικάνους. Άσε τώρα εμείς που ήμασταν ακόμα, παίζαμε πετροπόλεμο. Κοίτα να δεις. Καταρχάς το 79 δεν είχε γεννηθεί κανένας που είναι μες στο δωμάτιο. Κανένας. Δεν παίζαμε καν. Τέλος πάντων. Τι γίνεται, ακόμα και στη Σελήνη να είχαν πάει, ρε φίλε.
Εδώ η φαντασία έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Ναι, ρε, εδώ έχει πάει πάνω αλλού. Έχει προχωρήσει, αλλά Λοιπόν, είναι μια εικόνα του πώς μπορεί να είναι τα σκάφη. Για να μην πλατιάζουμε πάντων, με τα ναι, σκάφη, ναι. με πότε πήγαμε και πότε κάναμε. Ωραία. Alien 1, thriller, ωραίο, έκανε την αρχή. Μας έδειξε έναν εξωγήινο που σε design είναι και τρομακτικός, το Alien δηλαδή. Και πολύ ωραίο design, είναι έτσι αεροδυναμικό, δεν έχει μάτια, έχει δόντια ψιλοανθρώπινα με λίγο κοινόδοντα, δηλαδή είναι ωραίο το κόνσεπτ. Το ότι βγάζει στόμα μέσα από το στόμα το κανονικό, δηλαδή Η χλαπάτσα που στάζει είναι και αειδιαστικό, αλλά ταυτόχρονα είναι και prop. Καταλαβες. Δηλαδή θα τα αγόραζες τότε να πεις μαλάκα το άλλο είναι αυτό, θα το πάρω να το έχω στο δωμάτιο. Κατάλαβες. Εσύ είναι αίδια. Είναι δηλαδή. Ποιο δεν θα έπαιρνες όμως από τα άλλη. Τι Για εννοείς. να το έχεις στο δωμάτιο. Εγώ δεν θα έπαιρνα αυτό. Καλά, εγώ θα έπαιρνα να κάνει γιατί είναι ακριβά, αλλά. Αυτό που πέφτει πάνω σου και σε τυλίγει στο λαιμό, αυτό δεν θα το έπαιρνα. Αυτό- Το Alien σαν αυτό- Alien θα το έπαιρνα. Αυτό, Το χειρότερο κατασκεύασμα. πρόσεξε, αυτό που σε τυλίγει από το λαιμό και σου κάνει. Και σου βάζει μέσα το πουλί. Αυτό, άμα δεις, όταν ανοίγει, είναι σαν βετζάινα. Μοιάζει με θηλυκό τέτοιο. Μοιάζει με θηλυκό, αλλά έχει και αρσενικό μέσα, κατάλαβες. Ξεκινάει από θηλυκό για να σε ρίξει και μετά ναι, τρως το παπάρι. σε Δηλαδή, ποτάει από το κάπως λαιμό έτσι, και ναι. στον φοράει μετά. Δηλαδή, ο Ridley Scott είχε πιάσει και την LGBT ατζέντα τότε. Σου λέει, βγαίνει αυτό μέσα από το αυτό. Ήταν μπροστά σε αυτά. Που δεν νομίζω να το σκέφτονταν έτσι τότε, αλλά εντάξει, σου λέω τώρα. Το πιάσε. Μπορεί και να το σκέφτηκαν όμως, να ξέρετε, δεν είναι τυχαίο το κατασκεύασμα. Και την εποχή δεν παίζει. Τέλος πάντων. Άλλο θέλω να πω τώρα. Πάντως να πούμε κάτι. Πίσω βλέπουμε μαύρους. Ναι, πρόσεξε. Εντάξει, τι να λέει. Εννοώ, τι θέλω να σου πω. Θέλω να σου πω ότι δεν βάζανε. Όχι, ρε. Προς το. Πάντα υπήρχε Ναι, ρε, φίλε, κομμάτι, εντάξει, ναι. όλα μέσα σε μια ταινία. Πάντα. Έτσι, Πρόσεξε να δεις. Κοίταξε να δεις τι γίνεται. Το Alien το πρώτο είναι η ταινία η οποία μας... το Alien το πρώτο είναι τρομακτικό. Είναι πιο τρομακτικό από το δεύτερο, ας πούμε. Γιατί, ρε φίλε, σου δείχνει έναν εξωγήινο ο οποίος όταν χάνει αίμα είναι οξύ. Μπορεί να τρυπήσει όλο το σκάφος, καταλαβες. Ωραία, πάμε στα δεύτερα. Οπότε δεν μπορείς να τον σκοτώσεις με συμβατικά μέσα. Γιατί είσαι μέσα κλεισμένος μέσα σε ένα διαστημόπλιο. Άμα τρυπήσει το διαστημόπλιο, τη γάμισες. Ναι. Οπότε πρέπει να βρει άλλο Δεν τρόπο. μπορείς το κάνεις να ματώσεις. Καταλάβεις, πρέπει να βρει άλλο τρόπο να το σκοτώσεις. Αυτό ήταν δηλαδή το πιο τρομακτικό πράγμα σε όλη την ταινία. Ότι δεν μπορείς να τον πληγώσεις τον εξωγήινο, τη γάμισες άμα τον πληγώσεις. Καταλάβεις, πρέπει να βρει άλλον τρόπο. Και δεν είναι ένα εξωγήινο, δεν είναι ξέρω εγώ ένα τόσο δά. Δεν είναι ο ητή, α πούμε, που πατήσει μια κλουτσά, τον πετά στο παράθυρο. Τον πνίγω με τα χέρια. Είναι 2 μέτρα, είναι ανθρωποειδές, είναι γάμισέτα. Άμα σε πιάσει τα χέρια, δηλαδή σε ξέσχισε. Okay. Αυτό είναι το τρομακτικό του. Το πιο τρομακτικό του είναι ότι είναι και εξωγήινος δυνατός. Δηλαδή δεν πάω να τον παίξω μπουνιές, αλλά είναι και δεν μπορώ να τον πληγώσω. Έχει πολλά. Δηλαδή σου λέει ότι και όπλο να είχαμε, δεν μπορούμε να τον κάνουμε κάτι. Τη γαμίσαμε, είμαστε διαστημόπλιο μέσα. Πολύ ωραίο που στο τέλος, spoiler από εδώ και πέρα, παντού, η Ripley τον πετάει στο διάστημα. Τον πετάει, δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Λοιπόν, ωραίο το Alien το πρώτο, έκανε την αρχή στα space, fantasy, science fiction, ας πούμε, thriller. Thriller, γιατί thriller ήταν. Thriller είναι βασικά. Και μετά, το δεύτερο, by the way, όλα τα Alien έχουν σκηνοθετάρει. Στο δεύτερο, τρελή διαφορά ανάμεσα πρόσεξε όμως, πρόσεξε. Το δεύτερο... Πολύ καλή δουλειά. Το δεύτερο... Πότε ήταν το δεύτερο, το 86. Το 86 νομίζω. Πολύ καλή δουλειά. Το δεύτερο το πήρε ο James Cameron. Οκ, δηλαδή τότε παίζανε Terminator, παίζανε τέτοια πράγματα, φαντάσου. Ναι. Και επειδή τα είδα όλα πρόσφατα, λόγω από τα movie που κάναμε, θεωρώ ότι ήταν η πιο καλογυρισμένη με πολύ κασέρι. Το αγαπημένο μου Alien είναι το δεύτερο. Το δεύτερο ήταν πολύ το ωραίο. Το Aliens, λέγεται Aliens γιατί είναι πολλά, δεν είναι μόνο ένα. Λοιπόν, βασικά είναι και το πρώτο που είδα, όταν ήμουν μικρός. Το πρώτο ήταν λίγο Muppet Show. Όχι, δεν κατάλαβες. Σαν Alien. Σαν ταινία ήταν πολύ ωραία. Το πρώτο Alien που είδα, ήμουνα διακοπές στη Λεπτοκαριά, πιτσιρίκος, και είδα ότι το έπαιζε ο κινηματογράφος στη Λεπτοκαριά. Λεπτοκαριά Πιερίας, by the way, στο Λιτόχωρο κοντά που είναι. Το έπαιζε ο κινηματογράφος το Alien το 2. Εγώ τι έπαθα στο πρέπει. Άρα ήμουν μικρός εγώ, δεν μπορούσα να το δω σινεμά αυτό. Αλλά τότε σε βιντεοκασέτα μετά όταν γύρισα Τρίκαλα και χέστηκα πάνω μου κανονικά. Δηλαδή είχα να κοιμηθώ μια εβδομάδα μόνος μου στο δωμάτιο. Ήμουν μικρό, ήμουν 8 χρονών, δεν είναι.
Μη γελάς, όταν είχα δει το ραφοφόβια δεν πήγαινα καν τουαλέτα. Όταν είσαι μικρό και βλέπεις το Aliens, χέζεσαι, δεν είναι πλάκα-πλάκα. Λοιπόν, το Aliens, το δεύτερο, φοβερή ταινία κι αυτήν. Ξέρεις τι γίνεται με τα Alien. Στο πρώτο και στο δεύτερο, και στο τρίτο βασικά, δεν μπορείς να πεις μ' άρεσε πιο πολύ αυτό. Είναι καθαρά θέμα concept, είναι καθαρά θέμα γούστου, γιατί είναι και τα πρώτα τρία πολύ καλά. Δεν ξέρω. Όπως είναι και τα πρώτα τρία από καλούς σκηνοθέτες. Αλλά θα συνεχίσω να τα βλέπω. Γιατί τελικά δεν φοβάμαι. Εμένα μ' άρεσε το δεύτερο. Δεύτερο πιο πολύ, γιατί το δεύτερο είχε πιο πολύ δράση. Είχε τους Space Marines που σκάνουν τα μπαντά στα όπλα. Είχε φοβερό τάγκ που το παίρνουν και τα. Δηλαδή, το πρώτο ρε παιδί μου, είσαι στο έλεος του Alien. Καταλαβες. Είσαι δηλαδή εγκλωβισμένος σε ένα σκάφος που την έχεις γαμίσει έτσι κι αλλιώς. Το δεύτερο είχε πιο μπαντασεριά. Σκάμε με τα όπλα και γαμάμε μάνες, κατάλαβες. Ήταν πιο αμερικανιά, πιο America fuck yeah, ξέρω εγώ. Ναι, πάμε να τα σκίσουμε όλα, ρε παιδί μου. Είχε τον τρόμο του. Ήταν και αυτό κλειστοφοβικό, κλειστήκαν πάλι σε κάτι θαλάμους, πρέπει να βγουν από κάτω να κάνουν εκεί τα έτσι και τα αλλιώς. Αλλά είχε πιο πολύ δράση. Δηλαδή το Alien το πρώτο ήταν thriller. Το Alien το δεύτερο ήταν πολύ δράση. Ήταν action movie. Το Alien το 2 ήταν action movie. Γι' αυτό και πούλησε και πιο πολύ απ' όλα. Γι' αυτό και από εκεί και πέρα μετά συνεχίστηκε για τα καλά. Okay. Λοιπόν, Alien 2, σκηνοθετάρα James Cameron. Όλοι τον ξέρουν James Cameron. Εντάξει. Οι πιο πολλοί από εσάς τον ξέρετε από το Τιτανικό. Λεπτομέρειες στο 2. Λεπτομέρειες στο 2, άκου να δεις. Κάποια πράγματα που δεν άρεσαν ή άρεσαν. Δεν νομίζω να υπάρχει κάτι που να μην άρεσε στο 2. Ειδικά για την εποχή που βγήκε. Εγώ ένα πράγμα, γιατί το τώρα πρόσφατα. Ρε φίλε, δεν είσαι αντικειμενικός άμα τότε τώρα πρόσφατα όμως. Δεν μπορείς να είσαι. Δηλαδή, ταινία που βγήκε στα 80's να την κρίνεις τώρα. Είναι λάθος. Για πες, τι λάθος. Ανοίγουν στο vacuum of space καταπακτή. Ναι. Έλα ρε φίλε τώρα. Δεν ξέρω πώς δουλεύει τότε το vacuum of space. Ρε φίλε, πρόσεχε. Όχι, να σου πω κάτι, δεν είναι μόνο αυτό. Ρε μαλάκα, να σου πω κάτι. Πρόσεχε. Στο Star Wars έχει. Γιατί λέω για το Star Wars. Στο Star Wars έχει μάχες που γίνονται στο διάστημα, που γίνονται στο vacuum of space δηλαδή, και ακούς λέιζερ, ακούς τα σκάφη να περνάνε. Δεν υπάρχει ήχος στο διάστημα. Είναι όμως αυτό που λες, ρε παιδί μου, είναι το καλλιτεχνικό, είναι το κόνσεπτ, είναι το. Πώς το λένε. Ναι, ρε παιδί μου, ξέρεις ποιο ήταν το θέμα. Όμως δεν ήταν μόνο το vacuum of space. Πρόσεχε, γιατί είσαι λίγο άσχετος τώρα εδώ. Το vacuum of space, όταν είσαι μέσα σε σκάφος, άμα ανοίξει μπουκαπόρτα, ναι, τη γάμισες έτσι κι αλλιώς. Τραβάει τα πάντα έξω. Τραβάει και το οξυγόνο και τα πάντα. Αλλά εδώ πέρα όμως δεν είμαστε στο διαστημικό σταθμό που έχουμε τώρα γύρω από τη γη. Είμαστε σε ένα κόνσεπτ, ρε παιδί μου, τεχνολογικό, φτασμένο, απίστευτο. Δεν σου λέω σκηνοθέτης γιατί γίνεται αυτό. Οπότε, αφού έχουμε τέτοια τεχνολογία που πάμε από πλανήτη σε πλανήτη, ας πούμε, σαν να αλλάζουμε χώρα με το αεροπλάνο, σου λέει ρε φίλε ότι εντάξει είναι και η τεχνολογία από το vacuum of space δεν είναι τόσο. Εντάξει, να σου πω κάτι. Ότι έχουν πυροσβεστήρες. Βάλε όμως ότι το. Ναι, πρόσεξε. Εδώ πέρα καταρχάς έχουν προσγειωθεί στον πλανήτη, ο οποίος έχει οξυγόνο κανονικά, έτσι, είναι κατοικήσιμος. Άμα θυμάσαι, στο Alien το 2. Στο Alien το 2 πάνε σε έναν πλανήτη, ο οποίος ρε φίλε είναι κατοικήσιμος κανονικά. Εντάξει, δεν είναι γη, αλλά δεν είναι και Άρης. Καταλαβες. Οπότε σου λέω ότι ναι, είναι αυτό το θέμα. Γιατί. Όχι, εμένα ξέρεις τι μου φάνηκε χαζό. Το ότι από τη στιγμή που όλη αυτή η πίεση τραβάει αυτό το τέρας το οποίο ζυγίζει και κάποια κιλά, δεν γίνεται να κρατιέται από το πόδι σου και βάλε και την πίεση που το ρουφάει και να κρατιέται και από σένα και εσύ να έχεις μείνει αρτιμελής. Κανονικά αυτή θα έπρεπε να κοπεί στα τρία. Χέρι, πόδι, μέση. Βασικά δεν θα μπορούσε να κρατηθεί ούτε ένα δευτερόλεπτο, αλλά άσχετο αυτό. Λέμε, έστω. Ωραία. Δεν γίνεται. Ωραία. Τώρα κοιτάτε λεπτομέρειες. Ναι, ταινία το Nate είναι το μοναδικό πράγμα. Για να πούμε έτσι, να πας πολύ σκληρά για το 86, είναι το μοναδικό πράγμα που αν δεν είχε αυτό θα ήταν η απόλυτη ταινία μέχρι και σήμερα. Δηλαδή το μόνο πράγμα που έχει λάθος αντικειμενικά, γιατί αν σου πω τις ιδέες που έχει μέσα, έχω πάρει από το Matrix. Το θυμάσαι το ρομπότ που μπαίνει μέσα η Replay. Ναι. Το ρομπότ με τις δακάνες. Ναι, βεβαίως. Είναι ίδιο με τα Matrix από το Zion.
Ναι, εντάξει, το Matrix τα έκλειψε από εκεί. Αυτό λέω. Ναι, εντάξει, εννοείται, ρε φίλε. Μαλάκες, στα 90s υπήρχε ολόκληρο καρτούν που βασιζόταν πάνω στα εξωσκελετούς τέτοιους και λεγόταν Exo Squad. Και μόνο εγώ το βλέπα στην Ελλάδα, κανένας άλλος. Δεν το ξέρει κανένας από εσάς αυτό, είμαι σίγουρος. Όχι, άλλο λέω. Δεν το ξέρει κανένας, το Exo Squad δεν το ξέρει κανένας από εσάς. Έξω Squad πρέπει στο Mega Drive, παιχνίδι. Ναι, είχε βγει και στο Mega Drive Game. Το είχα πάρει, το έπαιζα. Μαλακέ ήταν το game. Αλλά το καρτούν το βλέπα φανατικά. Και το καρτούν είχε σαν κόνσεπτ ότι οι άνθρωποι φτιάξαν super soldiers στην ουσία, κάτι μπλε τεράστιους. Και επειδή για να τους κάνουν δουλειές και σκλάβους στην ουσία, φθηνούς, και ξέρεις, με φάση, ξέρεις, genetic advanced πράγματα και τέτοια, και τους στείλαν μετά στον Άρη να κάνουν εκεί δουλειές. Και αυτοί κάνανε, ρε παιδί μου, επανάσταση εναντίον των ανθρώπων και δημιουργήθηκε μετά η Exo Squad, οι οποίοι για να αντιμετωπίσουν αυτά τα πλάσματα τους Αριανούς που ήταν τόσο μπιλντέρια τέλος πάντων, γιατί δεν ήταν γεννητικά πειράματα στην ουσία, ήταν σαν άνθρωποι αλλά πολύ πιο εξελιγμένοι, ρε παιδί μου, φτιάξαν τις E-frames. Κάτι πανοπλίες σαν αυτά από το Alien, που απλά δεν είχαν ταγκάνες, είχαν όπλα πάνω. Και κυνηγιόταν με αυτά και παλεύαν. Φοβερό animated. Οκ, γι' αυτό ακόμα λογικά από εκεί πήρε. Πλάκα, κάτσε να στείλω το John Favreau στο X, στο Twitter, να το κάνω με ταινία. Εφέ, Alien 1, Alien 2, γιατί τα ίδια ήταν και μετά. Λοιπόν, φοβερά animatronic. Όχι στο 1, στο 2. Και στο ένα καλό animatronic. Και καλό, πολύ ωραίο design, το είπαμε αυτό έτσι κι αλλιώς. Πάμε μετά Alien 2, είπαμε δράση, περιπέτεια, όπλα, γαμάωτα, ο κλασικός James Cameron. Πάμε Alien 3. Μετά δεν ξέρω τίποτα, είναι... Ωραία, το Alien το 3 είναι επίσης κλειστοφοβικό και τρομακτικό σαν το πρώτο. Δεν είναι σαν το δεύτερο που λες... Στο δεύτερο το Alien νιώθεις μια ασφάλεια, γιατί λες σκάν τα κομμάτια με τις οπλάρες που δεν πλησιάζει τίποτα, ρε φίλε. Και όντως το Alien το 2 δεν τα βάζουν με έναν εξωγήινο, τα βάζουν με 100-200 Alien, ξέρω εγώ πόσα είναι εκεί μέσα. Δηλαδή σκοτώνουν Alien αβέρτα. Στο τρίτο το Alien γυρνάνε ξανά ο David Fincher. Πες μου, γιατί θα τα δω, αλλά μου αρέσει το spoil εμένα. Ωραία, αφού σου αρέσει το spoil θα τα πω όλα. Λοιπόν, έτσι κι αλλιώς θα τα έλεγα. Ο David Fincher, ο σκηνοθέτης του Fight Club. Ναι. Αν και εκεί απέτυχε αυτός. Απέτυχε στον κινηματογράφο. Έγινε μετά όμως viral σαν βιντεοκασέτα και τα λοιπά. Για άλλο podcast αυτό. Για όταν μετά από 7 μήνες. Λοιπόν, στο Alien το 3, τι μου αρέσει που κάνει ο David Fincher. Σου βάζει ξανά έναν εξωγήινο, ένα Alien δηλαδή, το οποίο βγαίνει μέσα από σκύλο. Ναι. Οπότε δεν θα είναι το κοριτσάκι, τέλεια. Okay. Βγαίνει μέσα από σκύλο. Πώς έφτασε η γη. Δεν είναι στη γη. Okay. Είναι σε έναν πλανήτη, ο οποίος ο πλανήτης αυτός τον χρησιμοποιούν, ρε παιδί μου, οι άνθρωποι για να στέλνουν εκεί πέρα τους εγκληματίες, τους κακούς εγκληματίες, τους πολύ κακούς εγκληματίες. Είναι φυλακή δηλαδή, καταλαβες. Καλή στο πρώτο φάση. Πρώτο, καλή στο πρώτο. Λες να το έχω παίξει. Ναι, δεν το έχω παίξει όμως το καλή στο πρώτο. Τέλος πάντων. Και φάση τώρα το Alien το 3, η Ripley σκάει μετά το 2. Τι μωρέ, τι πάθατε. Η Ripley μετά το Alien το 2 μπαίνει σε ένα θάλαμο αυτήν, ο κομμανταράς, η πιτσιρίκα. Παίζει και αυτό στο δεύτερο, στο τρίτο. Θα σου πω. Okay. Μπαίνει σε ένα θάλαμο, αυτοί που σώνονται στο δεύτερο είναι η Ripley, η πιτσιρίκα, ο κομμανταράς. Ναι, που είναι χτυπημένος και το μισοσυκατεμένο των ανδροειδές. Ναι. Που είναι τα underbox, κρέμονται τα καλώδια. Ναι. Τέλος πάντων. Στο τρίτο, αυτοί, το σκάφος που είναι να πάνε τα στη γη, σκάνε σε έναν πλανήτη, ο οποίος είναι φυλακή. Okay. Κατοικημένος πλανήτης κι αυτός, δηλαδή έχει τα οξυγόνα του και τα έτσι του, αλλά είναι, ρε παιδί μου, φυλακή. Δηλαδή είναι μια φυλακή, εκεί στέλνουν τους χειρότερους, ας πούμε. Εκεί πέρα τι μ' αρέσει όμως. Είναι όλοι πεθαμένοι από την αρχή. Μόνο η Ripley είναι ζωντανή. Είναι και το κοριτσάκι πεθαμένο και ο κομμανταράς πεθαμένος και το ανδροειδές του βάζει κάτι βίσματα σε κάποια φάση, του βάζει μια μπαταρία για να τα πώνει λίγο. Και εκεί καταλαβαίνει η Ripley γιατί δεν έχει πεθάνει. Ενδιαφέρον. Οι άλλοι όμως γιατί έχουν πεθάνει. Αυτό δεν καταλαβαίνω εγώ. Τους έπνιξε το σκατό. Είχε μπει ένα σκατό μέσα μαζί με αυτούς. Τους σκότωσε. Δεν μας έδειξε ότι ο άλλος πέθανε. Ήταν μαζί με αυτούς ένα από αυτά. Αλήθεια. Ναι. Δεν το έδειξε. Έδειξε μόνο την Queen. Το είδες το 3 εσύ. Όχι το 3, το 2 είδα. Βράζει το 2. Στο 2 σκοτώνει την Queen και σου λέει μπαίνουν αυτοί και ζήσαμε εμείς καλά και εμείς καλύτερα. Ναι, το 3 μετά, σε άλλον πλανήτη, το 3 μετά σε ξεκινάει σε φάση, ρε παιδί μου, που σου λέει ότι
Αυτή είναι πεθαμένη γιατί ήταν ένα τέτοιο μαζί μέσα. Α, στο σκάφος. Ναι, αλλά αυτό το τέτοιο έχει κάνει τη Ripley, την έχει βάλει μέσα πράγμα. Την έχει αφήσει έγκυο τη Ripley αυτό. Οκ. Καταλαβες. Ναι. Γι' αυτό η Ripley είναι η μόνη ζωντανή. Και αυτήν τώρα η Ripley τι κάνουν, την πιάνουν φυλακισμένη εκεί πέρα. Την ξερίζουν και αυτήν το κεφάλι, γιατί όλοι έχουν ξερισμένο κεφάλι, είναι θέμα χάσπ, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Και προσπαθεί τώρα, η Ripley, σαν γυναίκα, μοναδική γυναίκα εκεί πέρα τώρα. Καταλαβαίνεις τώρα, σε μια φυλακή με τους χειρότερους, η Ripley είναι η μοναδική γυναίκα εκεί μέσα. Okay. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Και προσπαθεί, και αφού αυτό το σλάπι, πώς το λένε, το hangers λέγονται αυτά, θυμήθηκα. Πάει και μπαίνει και σε ένα σκύλο μέσα. Okay. Και από το σκύλο βγαίνει το alien του πρωταγωνιστή της ταινίας, δηλαδή ο κακός της ταινίας, βγαίνει το alien από εκεί, ξεκινάει να τους φάζει έναν εκεί πέρα. Τη Ripley εντωμεταξύ στο τρίτο προσπαθούν και να τη βιάσουν, προσπαθούν να την κάνουν χίλια δυο, με κάποιους συνεργάζεται, κάποιοι είναι χυδαίοι, κάποιοι είναι λυκδιάριδες, κάποιοι είναι καλοί. Γίνονται διάφορα τέλος πάντων. Αλλά είναι τρομακτικό γιατί δεν έχουν όπλα. Είναι φυλακή. Είναι φυλακή, δεν έχουν όπλα. Και δεν είναι φυλακή η οποία έχει, ξέρω εγώ, guards με όπλα. Επειδή είναι σε άλλο πλανήτη και είναι αποξενωμένη από τα πάντα. Είναι απλά φυλακή. Δεν έχει... Είναι δηλαδή σε ένα πλανήτη που έχει μόνο κτίριο, τίποτα άλλο, ξέρω εγώ. Είναι στο έλεος του Alien δηλαδή. Είναι στο έλεος του Alien. Ωραίος ο Fincher. Δεν θυμάμαι πώς σκοτώνουν το Alien στο 3. Ο killer ήταν του Fincher που είδαμε. Α, το θυμάμαι, ναι. Στο τέλος η Ripley αντιλαμβάνεται ότι έχει μέσα της μια βασίλισσα Alien. Γι' αυτό και θα δεις κιόλας στο Alien το 3, θα δεις ότι το Alien κάθε φορά που συναντάει τη Ripley δεν την πειράζει καθόλου. Θα το πάμε να το δούμε. Υπάρχει σκηνικό που είναι η Ripley και μιλάει με έναν, εκεί πέρα φυλακόβιο, και μπαίνει το Alien και του γαμεί τα πρέκια αυτού, και μετά η Ripley είναι χεσμένη πάνω της, είναι σε φάση έτσι εδώ πέρα και πάει το Alien ακριβώς δίπλα από τα αυτή της. Μπορεί και να το έχω δει. Πάει δίπλα από τα αυτή της. Πάει το Alien δίπλα από τα αυτή της. Σταματάει το δόντια, ναι. Βγάζει και την αηδία από μέσα. Την πλησιάζει εδώ. Και η Ripley είναι έτοιμη να πάθει. Έχει πάθει ήδη 10 εμφράγματα, 7 εγκεφαλικά. Αλλά το Alien δεν την κάνει τίποτα. Φεύγει απλά. Εκεί καταλαβαίνει η Ripley. Κάτι παίζει εδώ πέρα. Δεν με πειράζει εμένα αυτό. Καταλαβες. Είναι σαν το σκελί του κακό που έχει δαγκώσει όλο τον κόσμο, αλλά εμένα με αγαπάει. Κάτι παίζει εκεί πέρα. Δεν γίνεται εμένα να με αγαπάει μόνο αυτό. Κάπου το ξέρω από μικρό, λες αυτό. Δεν το αγάπησε ποτέ μετά το γέννησε αυτό. Θα σου πω, στο τέλος η Ripley τι γίνεται. Είναι σημαντικό αυτό που θα πω. Γιατί θα πρέπει να αυτοκτονήσεις. Είναι σημαντικό αυτό. Θα πρέπει να το γεννήσεις. Είναι σημαντικό αυτό που θα πω. Αυτό είναι σημαντικό που θα πω για το 4. Πώς σκοτώνει η Ripley το Alien στο τρίτο. Σκότω, πρέπει να σκότω. Όχι, το φτιάχνει φασολάκια με τη ρήφα. Με γάρο. Άσε με μαλάκα. Λοιπόν, με κεφίρ και σκόρδο που είναι για τα... Λοιπόν, στο Alien το 3, οι φυλακόβοι εκεί πέρα φτιάχνουν, ρε παιδί μου, δεν τους έχουν φυλακόβιους εκεί να κάθονται. Είναι εργάτες, φτιάχνουν σίδερο, φτιάχνουν μέταλλα. Έχουν ένα σημείο που έχει λάβα μέσα, έχει υγρό μέταλλο, ρε παιδί μου. Λάβα. Ναι, έχει. Αυτό που κάνουν εξόρυξη εκεί πέρα. Το τραβάει η Ripley το Alien εκεί και το πετάει μέσα αυτό, το καίει εκεί μέσα δηλαδή. Αλλά το Alien δεν καίγεται μες στη λάβα. Είναι πολύ ανθεκτικά τα μπουρδέλα αυτά. Ναι, είναι πολύ ανθεκτικά. Είναι πολύ... Πέφτει αυτό μέσα στη λάβα, το κάνει, το ξεγελάει και το πετάει μέσα και αυτό πετάγεται μέσα από τη λάβα μετά. Αλλά τι γίνεται. Επειδή το κέλυφος από τα Alien είναι, ρε παιδί μου, σαν σίδερο, σαν γυαλί, σαν δεν ξέρω πώς είναι τέλος πάντων, είναι πολύ ανθεκτικό. Σε τι δεν αντέχει όμως. Διαστολή, απότομη συστολή. Μετά το πάγωσε, του ρίξε. Και τι το έκανε. Εκεί που ήταν βρασμένο το Alien, δηλαδή το είχε ρίξει μες στη λάβα και ήταν θερμοκρασία 400 βαθμούς, ξέρω εγώ πόσο ήταν. Πατάει μία ανάβητα πυροσβεστικά από πάνω το που ρίχνουν τέτοιο και σκάει, γίνεται κομμάτια. Όπως κάνει ένα μέταλλο, όμως το κάνει διαστολή, συστολή απότομα ή ένα γυαλί που σπάει, παθαίνει αυτό το πράγμα. Πολύ έξυπνο, πολύ καλό, πολύ πρωτοποριακό για τότε. Δεν νομίζω να το έχουμε ξαναδεί στην ταινία αυτό. Το είχαμε δει στους X-Men μετά, σε ένα τεύχος που ο Κολοσσός... Έλα, το είδαμε στο Terminator. Με το υγρό κρίσταλο. Με το υγρό κρίσταλο που πάγωσε, ναι. Που είχε ζεσταθεί και είχε λιώσει παντού και μετά πάγωσε. Ναι, γιατί το Alien το 3 νομίζω βγήκε μετά το Terminator το 2. Ναι, το είχαμε δει εκεί. Ουσιαστικά πάγωσε με το υγρό άζωτο τα φχίλια. Και μετά έλειωσε. Ναι, κοίταξε να δεις, τα φχίλια δεν έκανε διαστολή συστολή. Τα φχίλια απλά πάγωσε, τον έριξε μια σφαίρα, τον έκανε κομμάτια. Κοβόταν τα. Ναι, παιδί μου, αυτό σου λέω. Πάγωσε από το άζωτο,
Δεν ήταν διαστολή-συστολή. Ήταν απλά πάγωσε, τον έκανε κομμάτια. Ναι, ήταν το και όταν αντίθετο. απλά ζεστάθηκε, επειδή είναι υγρό μέταλλο, ξανά έγινε ένα πράγμα. Αυτό το πήραν οι άλλοι και το κάνανε αντίθετο. Εδώ, το ζεστό το κάνανε κρύο, καταλαβαίνεις. Εδώ μιλάμε τώρα για τρελό κόνσεπτ. Μιλάμε. Πολύ ιδέα, τρελή ιδέα. Και αυτή την ιδέα ξέρω που την κλέψαν. Σε ένα X-Men παλιό, ο Κολοσσός είναι ένας Ρώσος πολύ καλό παιδί, ο οποίος έχει την ικανότητα να γίνει ατσάλινος. Να φτιάχνει όλο το σώμα από οργανικό ατσάλι. Τον είχε. Ναι, στον Deadpool τον έχουμε δει τον κανονικό Κολοσσό, γιατί στα παλιά τα X-Men ήταν για τον Μπούτσο. Τέλος πάντων. Στο Deadpool την ταινία παίζει ο Κολοσσός κανονικά. Και στο πρώτο και στο δεύτερο. Δεν έχεις δει Deadpool. Ναι, τα έχω δει. Δεν έχεις δει Deadpool. Τα έχω δει, λέω, αλλά δεν θυμάμαι. Θα τελειώνω με το τέτοιο δώμα, δεν έχεις δει Deadpool. Τι γίνεται τώρα. Γάμα τον Κολοσσό για τη συντηνία. Θα σου το πω μετά αυτό. Αυτό μαλάκα λεπτομέρεια πίσω, ρε φίλε. Ναι, πολύ καλό. Αυτά τα εφέ είναι. Τα practicals είναι. Ναι, πολύ καλό. Πολύ καλό. Αειδιαστικό και πολύ καλό. Αυτό ήταν πολύ καλό. Θυμίζει όντως το video game τη μαλακία που είπες πριν. Το καλείς στο protocol. Ναι. Το θυμίζει όντως. Εντάξει, το ένα βλέπουμε. Εγώ νόμιζα βλέπουμε το δύο. Το ένα βλέπουμε. Το ένα είναι. Ωραία, το σκάφος που θα το δούμε στον Προμηθέα αργότερα, θα φτάσουμε εκεί και δεν τα έχεις δει. Λοιπόν, άκου να δεις. Για να τελειώνουμε μετά, Ελλήν. Στο 3, πολύ ωραίο κόνσεπτ, φυλακή, κλεισούρα, κλειστοφοβία. Στο τέλος η Ripley καταλαβαίνει ότι πάει να βγει από μέσα η μαλακία και τι κάνει. Την ώρα που πάει να βγει αυτό, η Ripley μπηδάει μέσα στη λάβα και αυτό σκάει το στομάχι και βγαίνει από μέσα και το κρατάει, ξέρω εγώ, και πέφτει μαζί με αυτό μέσα. Και καίγονται και τα δυο. Και αυτήν και αυτό. Και αυτήν και αυτό. Και πώς τη βλέπουμε μετά να συνεχίζει. Εδώ σε θέλω τώρα. Καλά, χαζή είναι. Εγώ θα περίμενα να βγει και θα το μαχαίρωνα. Αλλά... Μα και εσύ τα πέθαινες αυτό, θα σε τρυπείς στα σκότια, ρε. Τι είσαι, ο Wolverine είσαι. Αφού υποτίθεται Πλάκα, αν τα Alien πιάναν τον Wolverine με το Healing Factor, θα είχαν βγάλει μια ευημερία από μέσα. Τον είχαν μόνο αυτό. Να τον βάζουν συνέχεια, να σκίζεται, να βγαίνει και να τον έχουν εκεί δεμένο και να βγαίνουν από μέσα. Θα τα πετσόκο, με το που θα είναι φλάτς και βάλει κατευθείαν κάτω. Τον είχαν αρκωμένο, σου λέω τώρα εγώ. Ωραία, για πες. Παραγωγή, μαλάκα άλλη είναι ο τύπος. Σκέψου παραγωγή. Και πρόσεξε, τα Alien από ό,τι οι ξενιστοί βγαίνουν από μέσα, υιοθετούν και τα χαρίσματά του. Θα βγαίνουν δηλαδή από αυτόν Alien με Healing Factor. Άκαντα καλά. Δηλαδή, αν θα βγαίνουν από μένα θα ήταν πανέξυπνο. Τώρα εδώ έχεις πετάξει. Έχεις πετάξει. Έχω πετάξει ιδέα για. Ναι. Ωραία, εγώ όμως τώρα θέλω να μάθω τι γίνεται μετά. Λοιπόν, πάμε στο Alien το 4 μετά, που ξεκινάς και βλέπεις μια Ripley. Το Alien το 4 διαδραματίζεται όλο στο διάστημα. Διαδραματίζεται όλο στο διάστημα. Πόσα Alien υπάρχουν σύνολο? Είναι Alien 1, 2, 3, 4 και μετά είναι το. Εκτός από τα Predator. Άστα, θα πούμε. Λοιπόν, είναι Alien 1, Aliens, Alien 3 που είναι στη φυλακή, Alien 4 που η Ripley είναι κλόνος και μετά γυρνάμε prequel. Μετά πάμε στα prequel. Δεν υπάρχει άλλο Alien συνέχεια μετά. Τώρα θα βγει το Romulus. Μετά πάμε στα prequel. Μετά πάμε Προμηθέας. Που είναι καλά πριν. Που είναι πολύ πριν. Μετά πάμε Προμηθέας και μετά πάμε Alien Covenant. Αυτά είναι prequel όμως. Μιλάμε το 69. Αυτά είναι prequel. Αυτά βγήκαν τώρα, πριν από 10 χρόνια. Είναι απίστευτο. Ναι. Πρόσεξε να δεις τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, για να μην χαλάμε το. Και ερμηνείες και όλα, έτσι. Εδώ μέσα το σκηνικό. Δεν είναι I'll be back, είναι official ηθοποιή. Και τα μπλερ όμως που έχει ηθοποιός πάνω. Αυτό δεν υπήρχε. Ναι, αυτό δεν υπήρχε τότε. Αυτό το κάνουν οι καινούργιες οι τέτοιες. Αυτό δεν μπλερ γύρω. Αυτό το κάνουν οι καινούργιες τα ρετουσαρίσματα που κάνουν στις παλιές ταινίες. Βγαίνει αυτό το εφέ. Άμα το βλέπεις τότε σε βιντεοκασέτα δεν υπήρχε τέτοιο μπλερ γύρω από το χαρακτήρα. Στο λέω εγγυημένα αυτό. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα τι γίνεται. Πάμε στο Alien το 4, το οποίο μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί το Alien το 4 συνδυάζει και καλή περιπέτεια, είναι μια καλή περιπέτεια, και είναι, ρε παιδί μου, και δεν το λες κλειστό. Βασικά το Alien το 4 ξεφεύγει λίγο από το thriller. Πάει στο πιο περιπέτεια μετά, γιατί, ρε παιδί μου, το Alien το 4 νομίζω βγήκε 2000... Στα 2000 κάτι τέλος πάντων, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε. Αλλά και τα εφέ ήταν πιο βελτιωμένα τότε. Και σου βάζει, ρε παιδί μου, το Alien το 4 τι είναι, γιατί μου αρέσει εμένα. Σου δείχνει μια ομάδα, ρε παιδί μου, γκάνγκστερ, διαστημικών γκάνγκστερ, στυλ Han Solo, στυλ τέτοια φάση.
οι οποίοι πάνε σε ένα διαστημικό σταθμό, που εκεί διαδραματίζονται όλα, και έχουν ενταραβέρια με τον αρχηγό εκεί του διαστημικού σταθμού, ρε παιδί μου, να το παραδώσουν ένα κάργο συγκεκριμένο, ένα φορτίο συγκεκριμένο. Το οποίο αυτό το φορτίο τι είναι? Είναι άνθρωποι, είναι πείραμα στην ουσία αυτό. Είναι πείραμα, είναι άνθρωποι οι οποίοι τους έχουν δεμένους μέσα σε κάψουλες που αλλού ήταν να τους πάνε και τελικά τους πήραν και τους πήγαν και τους δώσαν εκεί, τους απήγαγαν στην ουσία, οι οποίοι γύρω-γύρω έχουν αυγά από alien. Τα οποία θα μπουν μέσα τους για να βγουν τα alien από εκεί πέρα. Όλος αυτός ο διαστημικός σταθμός υποτίθεται στο 4 είναι, ρε παιδί μου, πείραμα, γιατί θέλουν πλέον τα alien να τα πάρουν και να τα κάνουν weaponized. Ναι. Ήδη από το 1 θέλανε. Από το 1 θέλανε ακόμα, ναι. Και στο 2. Δηλαδή όλο το κόνσεπτ με τα alien είναι ότι το ανθρώπινο χαζόμυαλο θέλει να πάρει τον απόλυτο εξωγήινο, μια φωνική μηχανή, και κάποια στιγμή να τη θασεύσει, να την κάνει weaponized, ξέρω εγώ. Στο 4, τι σου έχουν κάνει τώρα στο 4? Στο 4 υποτίθεται έχουν βρει αίμα της Ripley και την έχουν κλωνοποιήσει. Αλλά αυτό το process της κλωνοποίησης που κάνανε στη Ripley έκανε τη Ripley να είναι, ρε παιδί μου, τη βλέπουμε τη Ripley που είναι κανονική. Είναι δηλαδή, πώς τη λένε την ηθοποιό? Το κάνω. Ναι. Είναι... Η γυναίκα του James Cameron. Αυτό το ξέρουμε. Ναι, αλήθεια. Είχε παντρευτεί με την τέτοια. Sigourney Weaver. Sigourney Weaver λέγεται. Λοιπόν, βλέπουμε... Σγούρι μου ακούστηκε εμένα και λέω τι έγινε τώρα, θα πάμε. Λοιπόν, άκου να δεις. Okay. Βλέπουμε στο Alien το 4 ότι η Ripley, η κλωνοποιημένη πλέον Ripley, που δεν αντιλαμβάνεται ακόμα ότι είναι κλόνος, ρε παιδί μου, επειδή όταν πήραν το αίμα από τη Ripley και πήγαν να την κλωνοποιήσουν, στην ουσία τι θέλαν να κάνουν? Δεν τους ένιωσε η Ripley, τη Βασίλισσα Alien θέλαν να βγάλουν από μέσα. Περίμενε, αφού αυτή πέθανε. Μέσα στο αίμα της Ripley βρήκαν αίμα από την... Ναι, κατάλαβες. Γιατί άμα θυμάσαι στο 3, το ότι αίμα έχασε η Ripley τι έκανε, είχε ήδη μέσα το έμβριο από τη Βασίλισσα, κατάλαβες. Οπότε τι γίνεται τώρα εδώ? Στις προσπάθειες να κλωνοποιήσουν τη Ripley, υπήρχαν και άλλα αποτυχημένα πειράματα πιο πριν. Κάτι παραμορφωμένα, κάτι που ήταν μεταξύ alien και ανθρώπου, μεταξύ τόνα, ήταν πολλά τέτοια χαζά τέλος πάντων. Η Ripley ήταν, παιδί μου, το πιο επιτυχημένο απ' όλα. Αλλά η Ripley, επειδή ήταν κλόνος και είχε και alien μέσα της, είχε υιοθετήσει χαρίσματα του alien. Δηλαδή η Ripley εδώ πέρα, συναντάμε μια Ripley η οποία έχει αισθήσεις πολύ πιο έντονες από τον μέσο άνθρωπο. Δεν είναι εμβαθύνει τόσο πολύ. Ναι. Και πολύ περισσότερο. Πρόσεξε. Στην ουσία εδώ συναντάμε μια Ripley που είναι θηλυκός Captain America. Okay. Δηλαδή είναι πιο δυνατή από τον μέσο άνθρωπο. Όταν ματώνει, το αίμα της αν πέσει στο πάτωμα είναι όξινο. Δηλαδή βλέπεις ότι σε κάποια φάση που είναι αυτοί οι space gangsters τέλος πάντων, που ένας από αυτούς είναι και ο Ron Perlman, ο γνωστός ο Ron Perlman, Hellboy, Sons of Anarchy, ο Vincent από τα παλιά, τα πεντάμορφιωτέρας τέλος πάντων. Ναι. Σε κάποια φάση σκέψου ότι πάει αυτή η ομάδα, οι gangster που το παίζουν γαμάο τάο, τη βλέπουν τη Ripley να ρίχνει καλάθια σε μια μπασκέτα και να τα βάζει όλα ασάλευτα μέσα, ρε παιδί μου, το ένα μετά το άλλο. Γιατί είναι, ρε παιδί μου, είναι εξελιγμένα όλα. Είναι superior στην ουσία η γκόμενα. Και πάνε και τη χώνουν του τζαμπουκά αυτή, ρε παιδί μου, και του κάνει όλους τάπα. Όλους όμως. Δεν μπορείς, δηλαδή, σου δείχνει ότι η Ripley, ρε παιδί μου, δεν είναι πλέον απλός άνθρωπος. Είναι super soldier στην ουσία, δηλαδή δεν την κάνεις καλά. Ναι. Στα πάντα δηλαδή, σε δύναμη, σε ταχύτητα, σε awareness, στα πάντα. Έτσι ήταν έξυπνη. Ναι, εδώ πέρα έχει ξεφύγει η Λοϊφά. Εδώ είναι, αντίληψη, ρε παιδί μου, στην ουσία είναι άνθρωπος, αλλά οι δυνάμεις από alien, ξέρω εγώ. Τι πράγμα, αυτό. Πάρε το καπέλο. Κατάλαβες δηλαδή. Γι' αυτό μου αρέσει το 4, γιατί σου δείχνει. Εγώ, επειδή γενικά μου αρέσουν τα κόμιξ και οι superiors και αυτά, μου αρέσει το 4. Εντάξει, δεν μου αρέσει το 4 όσο μου αρέσει το 2 και το 3, ας πούμε, και το 1. Αλλά μου αρέσει και το 4. Όλα χαλάνε, γίνονται σούπα από ένα σημείο και μετά. Μ' αρέσει και το 4, γιατί, ρε παιδί μου, και σου δείχνει και κάτι λίγο διαφορετικό. Κλωνοποίηση, σου δείχνει τη Ripley που είναι εν μέρει alien. Καταλαβαίνεις, δηλαδή σκέψου ότι σε κάποια φάση, ρε παιδί μου, βγαίνει ένα alien να επιτεθεί και το πιάνει η Ripley, το βουτάει από το λαιμό κανονικά, το πιάνει και το ξεριζώνει κανονικά από μέσα, ξέρω εγώ. Παθαίνει κάτι από το αίμα τους πλέον. Η Ripley δεν το δείχνει αυτό στην ταινία. Δεν το δείχνει καθόλου αυτό. Δεν του σύμφερε. Απλά η πιο αηδιαστική στιγμή στην ταινία στο 4 ποια είναι? Είναι ότι αφού κατάφεραν και από αυτούς που τα θύματα βγήκε μια βασίλισσα,
δεν θυμάμαι τώρα αν είναι κλόνος ή κάτι τέτοιο. Η Βασίλισσα. Ναι, έχουν κλωνοποιήσει και τη Βασίλισσα ξεχωριστά από το αίμα της Ρίπλι που κάνανε. Απλά τι γίνεται. Όπως η Ρίπλι κληρονόμησε χαρακτηριστικά του Alien και ήταν δυνατή και όλα αυτά, η Βασίλισσα που κλωνοποιήσαν μέσα από τη Ρίπλι κληρονόμησε τη μήτρα της Ρίπλι, σαν γυναίκα που είναι. Και αντί να βγάλει αυγό, τι βγάζει. Alien, βγάζει ένα Alien ζωντανό κανονικά, το γεννάει δηλαδή, δεν βγαίνει σε αυγό φάση, και είναι ανθρωποάλien. Είναι από τα πιο ιδιαστικά πράγματα που έχουμε δει στον κινηματογράφο. Ναι, είναι ένα άσπρο πράγμα που έχει μια προκύλα προς τα πέρα και μια καμπούρα είναι έτσι εδώ πέρα. Και είναι ένα σαν το έχει κόψει τα μούτρα και είναι σαν Alien με άνθρωπο μαζί. Είναι ένα τέρμα ιδιαστικό πράγμα, ρε παιδί μου. Που με το που γεννιέται αυτό σκοτώνει τη Βασίλισσα κατευθείαν. Τη θεωρεί απειλή, τη σκοτώνει κατευθείαν, τη παίρνει το κεφάλι, ρε παιδί μου. Και θεωρεί μαμά τη Ρίπλι. Τη Ρίπλι την αγαπάει, την έχει σαν σκυλάκι, ξέρω εγώ. Αλλά η Ρίπλι αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να του σκοτώσει αυτό, ρε παιδί μου. Και στο τέλος τι κάνει. Το πετάει και αυτό σε αεροθάλαμο, όπως έκανε και στο πρώτο. Αλλά τι κάνει, επειδή δεν μπορεί να φτάσει στο διακόπτη, σκίζει τυπίτιδες από κάπου. Κάτι χμηρό που έχει αυτό πάνω του, ρε παιδί μου. Και το αίμα της το πετάει πάνω στους διακόπτες και αγούνται οι διακόπτες και αυτό φεύγει στο διάστημα. Και εκεί τελειώνει το Alien το 4. By the way, στο Alien το 4 παίζει. Για πες. Θέλω να σου πω ότι εγώ θεωρώ έτσι ότι ήταν για μένα το καλύτερο. Εντάξει, ξέρεις τι γίνεται μετά. Ξέρεις τι γίνεται με τα Alien. Ξέρεις τι γίνεται με τα Alien. Είναι αυτό που είπα πριν. Τα πρώτα 4 Alien είναι αντικειμενικές ταινίες, είναι υποκειμενικές ταινίες στο γούστο του καθενός. Δηλαδή, κοίταξε να δεις. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε το Alien το πρώτο με το Alien το τέταρτο, γιατί έχουν πολύ μεγάλο χάσμα γενεών. Σίγουρα. Έχουν μεγάλο κινηματογραφικό χάσμα το πότε βγήκε το πρώτο και το άλλο, καταλαβες. Αυτό θέλω να σου πω. Περίμενε. Εξυπηρετούν το σκοπό. Ναι, πρόσεχε να δεις. Μου έδωσες τώρα ιδέα, καλά που το έπες αυτό, γιατί μου έδωσες ιδέα που θα τη θίξω μετά στο Predator. Γιατί το Alien το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο και το τέταρτο είναι ταινίες που τις απολαμβάνεις. Δεν υπάρχει κακιά ταινία Alien για μένα. Αλλά πρόσεξε. Το Predator δεν είναι έτσι. Ακριβώς. Δεν υπάρχει κακιά ταινία Alien. Αλλά υπάρχει κακιά ταινία Predator. Πολύ κακιά ταινία Predator. Αυτό είναι δηλαδή. Αλλά δεν υπάρχει κακός Predator. Όλοι είναι τέλειοι. Όχι, δεν είναι τέλειοι και θα στο θίξω μετά αυτό. Λοιπόν, να σου πω τι γίνεται. Στις ταινίες Alien τις απολαμβάνεις όλες τις ταινίες. Δεν μπορείς να πεις αυτή δεν μ' άρεσε γιατί είχε αυτό και αυτό. Αλλά γιατί το 4 εννοείται ότι έχει καλύτερα εφέ από ότι είχε το 1, το 2 και το 3, γιατί είναι πιο μετά γυρισμένο, ρε παιδί μου. Αλλά δεν είναι να πεις ότι σεναριακά το 4 με ξενερώνει. Γιατί έχει να σου δώσει κάτι. Έχει να σου δώσει κάτι. Ταινίες, άσχετα αν αγαπάς τον πρωταγωνιστή, συγκεκριμένα το Alien, ή αν όχι, γιατί κάποιες ταινίες μπορούν και κρατάνε αυτό το επίπεδο, ρε παιδί μου, και βγάζουν και 1 και 2 και 3, αλλά κρατάνε ένα επίπεδο. Εννοείται ότι και κάποιες άλλες γίνονται. Ναι, είναι θέμα writer. Είναι θέμα writer. Είναι καθαρά θέμα writer. Είναι ποιος γράφει την ταινία. Εντάξει, είναι και θέμα σκηνοθέτη εννοείται. Καταρχάς, να πούμε και τ' άλλο. Τα Alien. Το σενάριο. Έλα. Το σενάριο. Ναι, όλα εκεί πάνε και ρωτάνε. Ξεκινάμε writer και μετά director. Ποιος είναι director από την κάθε ταινία, καταλαβες. Παίζει ρόλο αυτό. Τα Alien δεν έχουν κακό director. Τα πρώτα 4 Alien δεν έχουν κακό director. Μην μιλήσουμε για τον Προμηθέα και τον Covenant που το κάνει ο ίδιος ο Ridley Scott, έτσι. Καταλαβες. Θα σου πω, θα πούμε για τον Προμηθέα τώρα. Και που λες το Alien το 4 τελειώνει με τον ίδιο τρόπο που τελειώνει και το Alien το 2. Η Ripley πετάει το γαμίδι στο διάστημα. Οι επιζώντες, οι επιζήσαντες στο Alien το 4 είναι ο Ρον Πέρλμαν, ο μπρατσωμένος ο Thug των γκάνγκστερ, ο οποίος τους βοηθάει μετά. Η Ripley, η Winona Ryder νομίζω ή όχι, δεν θυμάμαι τώρα, γιατί είναι και η πρωτοεμφανιζόμενη Winona Ryder σε αυτό το Alien το 4. Τέλος πάντων και σκάνει στη γη. Σκάνει στη γη. Εκεί τελειώνει το Alien το 4, όπως σκάνει στη γη, που η γη πλέον είναι άθλια. Δηλαδή, σκέψου ότι σκάνει στη γη και λέει πριν μπουν με το που εισέρχονται στην ατμόσφαιρα της γης, λέει ο συμπρωταγωνιστής της Ripley,
this is Earth, yeah, λέει αυτή. Oh, what a shit place, λέει, ξέρω εγώ. Και η γη φαίνεται ότι είναι τελείως, δηλαδή. Κατεστραμμένη. Κατεστραμμένη είναι κολότοπος, ρε παιδί μου. Εντάξει, ποτέ είναι πολλά χρόνια μετά, ρε παιδί μου. 2.500-600, πώς είναι που. Στην ουσία είναι, ρε παιδί μου. Τύπου 3, ας πούμε, πολιτισμός η ανθρωπότητα, κατάλαβες. Τύπου 3 πολιτισμός. Ξέρετε τι σημαίνει πολιτισμός τύπου 3. Τώρα εμείς είμαστε τύπου 1 δηλαδή. Όχι, εμείς δεν είμαστε καν τύπου 1. Είμαστε τύπου... Άστο. Όχι 0. Είμαστε στο 70% για να γίνουμε τύπου 1, να καταλάβεις. Θέλω να το αναλύσουμε τώρα. Στο 70% να γίνουμε τύπου 1. Ναι, δηλαδή άλλο 30% ας πούμε τεχνολογική εξέλιξη για να γίνουμε τύπου 1. Φαντάσου ότι πολιτισμός τύπου 1 θεωρείται αυτός που έχει ρε παιδί μου εκμεταλλευτεί τους σπόρους όλου του ηλιακού συστήματος. Όλου του ηλιακού συστήματος. Και του πλανήτη, όλου του πλανήτη του. Τύπου 1. Ναι, τύπου 1. Δηλαδή, εμείς είμαστε στο 70%. Ναι, έχει εκμεταλλευτεί τους σπόρους εντελώς όλου του πλανήτη του. Δηλαδή σημαίνει ότι για να είμαστε τύπου 1 θα είχαμε ήδη στον Άρη, ξέρω εγώ, απικίες, κατάλαβες. Θα είχαμε στον Τιτάνα άλλες απικίες. Στον Τιτάνα. Οκ. Τέτοια φάση είναι τύπου 1. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Αργεί πολύ. Σε καμιά 500 χρόνια μπορεί να έχουμε γίνει τύπου 1. 200 χρόνια μπορεί. Ωραία, και πάμε στο 5. Όχι, δεν είναι 5. Είναι τα prequel. Είναι τώρα. prequel πλέον. Okay. Είναι prequel. Τελειώνουμε στο Alien το 4. Τελειώνουμε όλο τον κύκλο των Alien στο 4. Βγαίνει ταινία τώρα που λέγεται Alien Romulus. Καινούργια ταινία Alien. Βγαίνει τώρα, όπου να είναι. Το Ρωμαλαίος. Όχι, από το ρωμαϊκό όνομα Romulus. Δεν ξέρω με σημαίνει. Μπορεί να σημαίνει αυτό. Τέλος πάντων, η ουσία ποια είναι. Δεν ξέρω αν συνεχίζει τα Alien από εκεί που τα αφήσαν στο 4. Δεν ξέρω τι είναι. Μόνο τρέιλερ έχω δει. Αλλά ο Ridley Scott μετά από πάρα πολλά χρόνια ξαναναλαμβάνει να γυρίσει ταινία Alien και κάνει τον Προμηθέα. Ο οποίος ο Προμηθέας, οφείλω να πω, σε πολύ κόσμο δεν άρεσε. Δηλαδή ο Προμηθέας είναι μια διχασμένη ταινία. Σε κάποιους άρεσε απίστευτα και σε κάποιους δεν άρεσε καθόλου. Αλλά τι γίνεται με τον Προμηθέα. Ο Προμηθέας είναι όλη η ταινία τα πρώτα 5 λεπτά της ταινίας. Δηλαδή, αν αυτοί που πήγαν να δουν την ταινία στα πρώτα 5 λεπτά ξετυλίγαν το κρουασάν ή κοιτούσαν να βρουν το popcorn ή ανοίγαν την κοκακόλα και χάσαν τα πρώτα 5 λεπτά της ταινίας, χάσαν όλο το κόνσεπτ της ταινίας. Δηλαδή, είναι αυτό που λέω πάντα όταν πας σινεμά, όταν πας κινηματογράφο, καθυλώσου στο γαμημένο τον κινηματογράφο. Μην ξύνεσαι, μην κοιτάς αριστερά-δεξιά, μην κοιτάς που πήγε το popcorn, τίποτα. Συγκεντρώσου. Ο Προμηθέας είναι ταινία που αν χάσεις τα πρώτα 5 λεπτά της ταινίας, δεν θα καταλάβεις τι γίνεται πουθενά μες στην ταινία μετά. Πουθενά όμως, αν χάσεις τα πρώτα 5 λεπτά. Ακούς. Ναι, τι. Εντάξει. Δηλαδή, ο Προμηθέας είναι από τις ταινίες οι οποίες... Ο Προμηθέας είναι από τις ταινίες οι οποίες... Ευτυχώς που δεν παίζει στους κινηματογράφους και δεν θα τη δούμε. Ναι, δεν εννοεί μόνο τους κινηματογράφους. Ναι, άκου να δεις τι γίνεται. Ο Προμηθέας είναι από τις ταινίες οι οποίες, αν δεν είσαι στην οθόνη καθυλωμένος στα δευτερόλεπτα, χάνεις την ουσία της ταινίας. Αυτό πες τώρα. Είναι τα 5 πράγμα. πρώτα λεπτά να τα βλέπω σε pause. Το είδες. Ναι, δεν χρειάζεται να δεις σε πάω τα πρώτα 5 λεπτά. Κι όμως Απλά. μερικών. Κάποιοι είπαν για τον Προμηθέα ότι δεν ήταν καλή ταινία. Εμένα ο Προμηθέας μου άρεσε πάρα πολύ. Ο Προμηθέας στην ουσία σου δείχνει, ρε παιδί μου, το origin story των Alien. Πώς δημιουργήθηκαν, από ποιον πλανήτη είναι. Ναι, αυτό σου δείχνει ο Προμηθέας. Απλά ο Προμηθέας, ρε παιδί μου, το κόνσεπτ του Προμηθέα ποιο είναι ότι ένας ζάμπλουτος γήινος έχει σημάδια ότι υπάρχει εξωγήινη ζωή και τα λοιπά και τα λοιπά. Και επειδή αυτός είναι, ρε παιδί μου, μπάρμπας παππούς, είναι στα τελειώματα και θέλει να δει, θέλει στην ουσία να ανακαλύψει την αιωνιότητα, πάνε και ανακαλύπτουν, ρε παιδί μου, τους engineers. Οι engineers τι είναι? Τους δημιουργούς. Engineers λέγονται και καλά. Ναι, το κατάλαβα. Οι δημιουργοί τι είναι? Είναι, ρε παιδί μου, υποτίθεται ένας πάρα πολύ εξελιγμένος εξωγήινος πολιτισμός. Πάρα πολύ εξελιγμένος εξωγήινος πολιτισμός,
οι οποίοι στην γενετική έχουν πάει σε άλλο επίπεδο, ρε παιδί μου. Γι' αυτό σου λέω ότι στην αρχή της ταινίας σου δείχνει έναν από τους engineers που σκάει μύτη στη γη όταν η γη ήταν ακόμα πριν τους δεινοσαύρους. Όταν ήταν ακόμα όταν ήταν παγκαία ακόμα, πολύ πριν τους δεινοσαύρους, όταν απλά υπήρχε νερό στη γη. Νερό σε υγρή μορφή. Τότε σκάνε στη γη. Πριν υπάρχει ζωή ακόμα δηλαδή. Υπήρχαν μόνο φυτά και είδωρ. Τίποτα άλλο. Και αυτός τι κάνει. Πίνει ένα συγκεκριμένο υγρό, μαύρο, βουτάει μέσα στο νερό και διαλύεται μοριακά αυτός. Γίνεται σκόνη μες στο νερό δηλαδή. Α, και έτσι. Ακριβώς. Και σου λέει από εκεί δημιουργήθηκαν όλα τα ζωντανά πάνω στη γη. Δηλαδή από εκεί προήλθε, ρε παιδί μου. Ακόμα και ο πρώτος μονοκύτταρος οργανισμός προήλθε από αυτόν. Γι' αυτό σου λέω όταν χάσεις τα πρώτα 5 λεπτά της ταινίας, χάνεις όλο το κόνσεπτ της ταινίας. Με πιασες? Τι γίνεται τώρα. Οι άνθρωποι, πρωταγωνιστές της ταινίας μας. Παρένθεση, να πούμε λίγο κάτι εδώ πέρα. Πρέπει να δεις Raised by Wolf. Ridley Scott πάλι. Οκ. Λοιπόν, νομίζω το έχω δει. Νομίζω το έχω δει. Περίεργο. Έχει βγει άλλη σεζόν. Ή τελείωσαν τέλος. Το έχω δει ρε, το Raised by Wolf. Το έχω δει. Με τον Ανδροειδές, τη γυναίκα. Ναι, ρε, το έχω δει. Ρε, φοβερό το Raised by Wolf. Ναι, ρε, το έχω δει. Έπος. Όχι για όλους, γιατί ο Ridley Scott σου είπα είναι περίεργος. Για τους άλλους, για μένα δεν είναι καθόλου περίεργος. Soul, Father Soul και τέτοια πράγματα. Ναι, το έχω δει το Raised by Wolf, ρε. Δεύτερη σεζόν, τέλος πάντων, τελευταία σεζόν που. Το έχω δει. Το έχω δει, είναι φοβερό. Ρε φίλε, αυτό σου λέω, ο Ridley Scott, ρε μαλάκα. Είναι για μυαλά που ασχολούνται με. Είναι comic artists. Είναι. Δηλαδή. Είναι τέτοια φάση δηλαδή. Δεν είναι για τώρα. Βάλω π.χ. τώρα, δεν μπορώ να βάλω τώρα έναν. Όποιον να είναι να δει Raised by Wolf. Δεν καταλάβει τίποτα. Τι με έβαλε να δω. Όπως όταν είχαμε δει το Fight Club. Είχαμε βγει από το σινεμά, μαλάκα από το Fight Club, μαλάκα. Εμείς τώρα ήμασταν μοναδικοί που είχαμε δει το Fight Club και βγαίνουμε από το σινεμά και λέμε, μαλάκα, τι ταινία ήταν αυτή. Τι ταινία ήταν αυτή. Και ένας κοινός μας γνωστός, Παύλα φίλος, μας έλεγε, α, πήγα και είδατε αυτή τη μαλακία. Α, τι μαλακία ήταν αυτή. Ούτε, δεν είχε και πολύ ξύλο μέσα. Και κάθομαι εγώ και λέω, μαλάκα, λέω. Τι ακριβώς πήγες και είδες. Μας είχε επηρεάσει πολύ. Αυτός έμεινε σαν από το Fight Club. Ξύλο πήγε. Τι πήγε, Τζάκι Τσάν πήγες να δεις. Στίβεν Σιγκάλ πήγες να δεις το Fight Club. Είναι ο τίτλος. Κατάλαβες δηλαδή. Γι' αυτό σου λέω ότι κάποιες ταινίες δεν είναι για όλους. Όχι ότι εγώ είμαι κανένας ή ουφότσι, είμαστε τίποτα ψαγμένοι. Τι σε αγγίζει και τι σου ξυπνάει τη φαντασία. Αλλά όταν βλέπω μια ταινία, βλέπω την ταινία. Δεν βλέπω την ταινία μιλώντας με τον άλλον από δίπλα, τρώγοντας popcorn και όταν πέσει λίγο ξύλο, α, τι έγινε εκεί, α, εντάξει, οκ. Α, τον έσπασε τη μύτη, ξέρω εγώ, πάμε παρακάτω. Ξεφεύγουμε από το κόνσεπτ. Λοιπόν, Προμηθέας. Ο Προμηθέας που λες είναι αριστούργημα, είναι masterpiece ταινία, masterpiece πραγματικά. Δηλαδή, ο Προμηθέας δεν είναι ταινία Alien. Ο Προμηθέας δεν είναι ταινία Alien. Στο Προμηθέα κάτι σαν Alien το βλέπεις μόνο στο τέλος της ταινίας. Αλλά έχει άλλα ερωτήματα ο Προμηθέας μέσα. Από πού μπορεί να προερχόμαστε. Ναι, το κατάλαβα. Έχει άλλα πράγματα. Έχει καφρίλες μέσα. Έχει καφρίλες, γιατί ο Ridley Scott βάζει καφρίλες. Και μη σου πω ότι έχει περισσότερες καφρίλες από το Alien το πρώτο και το δεύτερο, ξέρω εγώ. Απλά είναι πιο, ρε παιδί μου, σε βάζει να σκεφτείς, καταλαβες, ο Προμηθέας. Είναι τέτοια ταινία, φοβερή ταινία. Μετά από αυτό έκανε το. Δηλαδή σου λέει, ρε παιδί μου, στην ουσία ότι τα Alien προήλθαν από ανθρώπινο DNA. Εν μέρη. Αυτό το αναφέρει και κάπου αλλού. Ποια πρώτα. Στα Predator. Παιδιά, αυτό το αναφέρει και στα Predator. Όχι, δεν το αναφέρει. Το αναφέρει στα Predator. Δεν το αναφέρει. Σταμάτα, ρε. Τι σταμάτα, ρε. Δεν αναφέρει στα Predator τίποτα για τα Alien ότι προήλθαν από κάπου. Alien, ότι οι Predator έχουν DNA ανθρώπου. Ή ήταν γιατί. Θα το πούμε μετά αυτό. Εντάξει. Σταμάτα με τον Predator. Θα σου πω μετά τι έγινε με το DNA στο Predator. Ναι, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ο Προμηθέας σου δείχνει, ρε παιδί μου, ότι οι engineers, οι δημιουργοί, είχαν αυτό το υγρό, το μαύρο, το οποίο αυτό το υγρό τι κάνει τώρα, σου λέει στην ουσία. Όταν αυτό το υγρό αναμειχθεί με ζωντανό πολυκύτταρο οργανισμό, αρχίζει να δημιουργεί παράνοια. Παράνοια, να κάνει δηλαδή, να μεταλλάσσει, ρε παιδί μου, αλλά όχι να μεταλλάσσει ανά χιλιάδες γενναίες, να μεταλλάσσει κατευθείαν δηλαδή, σου λέει. Καταλάβες, τέτοια φάση είναι αυτό.
Γι' αυτό σου δείχνει στην αρχή ότι ο Ότι ο άλλος άλλος το βούτυξε ήπια και μου το και- βούτυξε μέσα σε υγρό. Γιατί πάντα για να δημιουργηθεί οτιδήποτε πρέπει να υπάρχει νερό. Γιατί το νερό είναι, ρε παιδί μου, ο καλύτερος καταλύτης για τις χημικές ουσίες. Καταλάβε, ο καλύτερος καταλύτης για οτιδήποτε χημική ουσία μπορεί να αλληλεπιδράσει τέλος Οτιδήποτε, πάντων είναι το ναι. νερό. Εξεργασία. Αυτό, ναι. Τέλος πάντων. Αυτό σου δείχνει. Γι' αυτό, αν χάσει την αρχή του Προμηθέα, έχει χάσει όλη την ταινία. Λες μετά τι βλέπουμε τώρα εδώ. Αν δεις την αρχή της ταινίας, θα σ' αρέσει δηλαδή. Το βλέπεις με ενδιαφέρον και το υπόλοιπο. Και πάμε στην τελευταία. Βασικά δεν είναι μόνο να δεις, να μην χάσεις την αρχή της ταινίας. Όλη την ταινία. Να καταλάβεις και τι γίνεται στην αρχή της ταινίας. Καταλάβει, γιατί δεν στο λέει, δεν στο εξηγεί κάπου. Δεν έχει narrator να σου λέει «Α, τώρα ο μπλε άνθρωπος πίνει αυτό το υγρό, βουτάει μες στη θάλασσα, διαλύεται μοριακά και από εκεί προκύπτει, Και ξέρω εμείς εγώ». όταν είδαμε τον Προμηθέα, μετά καταλάβαμε. Καταλάβες, σου λέω, Μετά ναι. τη συζήτηση μας βγήκε τι έγινε. Ναι, όχι, εγώ το κατάλαβα από την αρχή. Οκ. Εγώ το κατάλαβα κατευθείαν με το που βούτυξε μέσα και άνοιξε και έγινε τέτοιο. Λέω, εντάξει, θα δούμε την Ιάρα, λέω. Κατευθείαν είπα αυτό το πράγμα. Αλλά εγώ όταν πάω για ταινία είμαι καθυλωμένος εκεί. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Στον Προμηθέα μετά σου δείχνει, ρε παιδί μου, ότι στην ουσία το πρώτο κανονικό Alien βγήκε μέσα από μια γυναίκα η οποία ο δικός της που είχε σχέση αυτή, οι εξερευνητές αυτοί είχαν σχέση, ήρθε σε επαφή με αυτό το μαύρο υγρό, πολύ μικρή επαφή, απλά την είχε Και κάτι πέρασε την στο άφησε DNA έγκυο, της. την άφησε έγκυο και αυτήν άνοιξε το στομάχι της και έβγαλε από μέσα αυτό την αηδία που πήγε αυτό. Και αυτό μετά έγινε, ρε παιδί μου, έβγαλε κάτι άλλο και στην ουσία ήταν το πρώτο Alien. Που το πρώτο Alien, άμα το δεις πως είναι, δεν είναι σαν τα Alien που ξέρουμε. αυτά που βλέπουμε. Είναι λίγο πιο περίεργο το κεφάλι και όλα αυτά, αλλά είναι κάπως κατσαρεδοειδές, ας πούμε. Μετά από αυτό έκανε το Alien Covenant, το οποίο στο Alien Covenant μας δείχνει το πρώτο Alien που βγαίνει κανονικά. Το οποίο τι ήταν, στο Προμηθέα είχαν και αυτοί, ρε παιδί μου, ανδροειδές. Όπως είχαν και στα Alien τα ανδροειδή που είναι άσπρα από μέσα, που έχουν αυτό το αντί για αίμα, Το έχουν υγρό, αυτό το ναι. άσπρο το υγρό που είναι σαν κρέμα. Το οποίο το ρόλο τον παίζει ο κορυφαίος και ηθοποιάρα Μαγνήτο. Μαγνήτο. Ναι, ο Μαγνήτο από το X-Men First Class. Ο Assassin's Creed. Ο Fassbender. Ναι. Ο Fassbender κάνει το ρόλο. Είναι φοβερός στο ρόλο. Απλά σου δείχνει, ρε παιδί μου, ότι αυτός είναι ο μοναδικός επιζήσαντας του Προμηθέα, του Προμήθειους. Ήταν το ανδροειδές μαζί με την πρωταγωνίστρια, η οποία χειρούργησε, έβγαλε από μέσα τη μαλακία. Πήρανε το σκάφος του Engineer, το οποίο το σκάφος του Engineer είναι σαν κουλούρα. Είναι Αυτό ακριβώς που βλέπουμε, αυτό που δηλαδή. βλέπαμε στο Alien το Οκ. 1. Είχε μέσα το μαύρο υγρό αυτό, είχε διάφορα τέτοια μαύρο υγρό και τέτοια πράγματα. Και το Alien Covenant μετά, η επόμενη ταινία, σε ξεκινάει στο ότι το ανδροειδές είναι πούστικο. Είναι καριόλικο ανδροειδές. Α, τα περισσότερα έτσι είναι τελικά. Είναι, όχι, το ανδροειδές είναι μεγάλο καριόλικο ανδροειδές. Γιατί σου λέει ότι την πρωταγωνίστρια την έκανε κομμάτια, μιλάμε, την τεμάχισε και της έκανε DNA, πειράματα με DNA και τέτοια Το πράγματα. μαύρο υγρό. Και μαζί με το μαύρο υγρό. Σου δείχνει ότι πάει στον πλανήτη του, σκάει αυτός στον πλανήτη του τον engineer, αμολάει κάτι βόμπες, τους γαμάει όλους στα πρέκια και μένουν εκεί και κάνει πειράματα σε αυτήν. Οπότε οι μετέπειτα που πάνε εκεί να δουν τι έγινε, αυτός του παίζει τα χαμκαλούλη, εμείς είμαστε, ξέρεις, ελάτε εδώ να σας βάλω τσαγάκι να πιείτε, να σας φτιάξω και μια μπριζόλα, αλλά στην ουσία είναι πούστης και καριόλης. Και μέσα από τα πειράματα βγαίνει το Alien. Στην αρχή βγαίνει μια ιδέα, μια άσπρη μαλακία, αλλά μετά βγαίνει το κανονικό του Alien και γίνεται ένα μπέρδεμα τέλος πάντων. Ένα διαστημικό μπέρδεμα που έχει. Στην ουσία είναι σαν να λέμε Alien 5, αλλά δεν είναι ακριβώς Alien 5. Καταλάβες. Είναι δηλαδή prequel, αλλά σου λέει από εκεί Ναι, προήλθαν. γιατί σου δείχνει ότι είναι πιο Ναι, από πριν, εκεί προήλθαν τα σου κανονικά τα Alien, ξέρω εγώ. Το Alien Covenant δεν ήταν τόσο καλό σαν τον Προμηθέα. Δεν ήταν τόσο καλό σαν τον Προμηθέα γιατί. Ευχάριστη ταινία όμως. Ευχάριστη. Δεν θα σου πω τι γίνεται. Έγινε πολύ, πλάτιασε η ταινία πολύ. Πλάτιασε πολύ η ταινία γιατί. Επειδή ο Ρίτλι Σκοτ προφανώς ήθελε να χτυπήσει Όσκαρ μετά από εκεί πέρα, έδωσε πολύ βάση στις ερμηνείες. Έδωσε πάρα πολύ βάση στις ερμηνείες εκεί με κάτι φλογέρες. Με ο ένας ο κλόνος βρήκε ένα άλλο κλόνο. Και τα ψιλολέγανε εκεί και τα κάνανε και τα ράνανε και από εδώ και από εκεί. Και κάπου έκανε πολύ μεγάλη κοιλιά η ταινία. Μέχρι να σε βάλει πάλι στη δράση, μέχρι να σε βάλει πάλι στο ενδιαφέρον, σε όλα αυτά. Ήταν δηλαδή το Alien Covenant είναι πολύ φιλοσοφική ταινία. Δηλαδή είναι στο 80%, στο 80% είναι φιλοσοφική ταινία
και 20% να δούμε τι έγινε με το Alien, καταλαβες. Μάλιστα. Και αυτή είναι η τελευταία που έχει βγει. Η τελευταία με βάση το Alien, ναι. Αυτή ήταν η τελευταία. Ενώ το Alien, ενώ ο Προμηθέας, ναι, μεν είναι φιλοσοφική ταινία, αλλά στο σηκώνει από την αρχή ότι είναι φιλοσοφική ταινία. Το Covenant το χάσε εκεί πέρα. Ο ίδιος ήταν ο Ο ίδιος σκηνοθέτης. και ο ίδιος, Ridley Scott και στα δύο, ναι. Δηλαδή, να στο θέσω αλλιώς, στο Alien Covenant κάπου μου φάνηκε ότι σαν να ξεκούτιασε ο Ridley Scott. Κατάλαβες, σαν να ξεκούτιασε, δηλαδή σαν λόγω ηλικίας κάπου το χάσε. Να σου το πω έτσι δηλαδή. Ναι, αυτό μου δεν μου έβγαλε Το εμένα. Red by the Wolf μετά. Τα Alien. Είναι μεταγενέστερα αυτά. Ναι, εντάξει, μετά λες έκανε το άλλο το αριστούργημα από εκεί που εντάξει, οκ. Ωραία, Anyway, τα Alien σαν Alien, από πού ξεκίνησαν η ιδέα? τίποτα, Ridley Scott, πρώτη ταινία, αυτό ήταν. Απλά το σενάριο το πήραν από κάποιο βιβλίο, είναι κόμικ, έγινε μετά. Όχι, κόμικ έγινε μετά. Το κόμικ, το Alien vs Predator, έγινε πολύ μετά από την Dark Horse Comics. Α, και τα Alien, τα κόμικ μετά συνέχισαν αφού έγινε πρώτα το Alien vs Predator. Όχι, καμία σχέση. Ξεκίνησε κόμικ- σαν σειρά Aliens. Η πρώτη την Alien vs Predator βγήκε χρόνια μετά, αφού υπήρχε ήδη το κόμικ Alien vs Predator. Και δυστυχώς δεν ακολουθήσαν το κόμικ Alien vs Predator, κάναν ό,τι να είναι. Γιατί. Όπως πάντα το Hollywood. Όχι, όπως πάντα Hollywood. Όπως πάντα ο Μαλάκας από το Mortal Kombat, ο σκηνοθέτης, πώς τον λένε. Ναι, όχι, αυτός το έκανε το Alien. Paul Anderson. Όπως πάντα, Paul Το Anderson. Alien vs Predator ξεκίνησε μετά τη δεύτερη ταινία Predator. Σαν ιδέα. Σαν Και το ιδέα, πήραν ναι. οι Σαν άλλοι ιδέα, και το ναι. κάνανε. Τελειώσαμε με τα Alien. Έχεις να ρωτήσεις κάτι για τα Alien, εσύ. Δεν ξέρω. Υπόψη είναι ότι το Romulus δεν μπορούμε να πούμε κάτι, μόνο τρέιλερ έχει βγει. Δεν Ξέρουμε ξέρουμε τι κάποια γίνεται. στοιχεία, ρε παιδί μου, αν ήταν ακριβές, σαν παραγωγές, τι γινότανε, πέθανε κανένας. Δεν έχουμε χρόνο. Δεν νομίζω ότι μας ενδιαφέρουν αυτά. Okay. Απλά το κλείσιμο των Alien είναι ότι όλα τα Alien, από το Alien το πρώτο μέχρι το Alien Covenant, είναι όλα πολύ καλές ταινίες. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος που θα δει την ταινία και θα πει ήταν τέρμα μαλακία ή ξέρω εγώ τότε σινεμά και θα πει πέταξα 10 ευρώ για τον κινηματογράφο, πήγε χαμένη η ζωή μου. Καταλαβες. Εντάξει, μιλάμε για κάποιον ο οποίος είναι συνεφίλ, έτσι. Δεν λέμε τώρα να πάρω κάποιον. Άμα πάρω ένα μπάρμπα τώρα που έχει η τελευταία ταινία που είδε, ήταν το. Η Ελίκη στο ναυτικό. Ήταν το. Τώρα ρε παιδιά, άμα πάρω έναν που η τελευταία ταινία που γούσταρε ήταν το Fast and Furious το τελευταίο και τον βάλω να δει Alien Covenant, εντάξει, δεν θα τον αρέσει. Ή ξέρω εγώ αν είναι κάποιος ρε παιδί μου, πώς το λένε, που βλέπει Clint Eastwood ακόμα for a fistful of dollars, ας πούμε, western, που είναι ταινιάρες, δεν λέω για την εποχή τους, αλλά είναι σε αυτό το concept, δηλαδή θέλω αυτό μόνο και τίποτα άλλο, εντάξει, είναι λίγο ψαγμένες ταινίες. Και το Προμηθέας και το Alien Covenant. Θέλει δηλαδή να βάλεις λίγο το μυαλό σου να δουλέψεις για να την καταλάβεις την ταινία. Δεν είναι μόνο απλά ό,τι βλέπω, αυτό παίρνω, κατάλαβες. Γιατί υπάρχουν οι ταινίες σαν το Roadhouse, ας πούμε. Δεν ξέρω αν το είδατε. Σαν το Roadhouse που είναι. Πρόσεξε. Το Roadhouse, ρε παιδιά, είναι πολύ καλή ταινία, αλλά είναι ταινία το παίρνω αυτό που βλέπω. Καταλαβες. Με το που τελειώ. με μία μικρή έτσι. Άστο, θα το πούμε άλλη φορά. Ένα Λοιπόν, μικρό μαύρο σημείο στο τέλος. στο λέω σαν παράδειγμα. Δηλαδή το Roadhouse είναι αυτό που λέω popcorn movie. Δηλαδή αυτό που βλέπω, αυτό πολύ παίρνω. ευχάριστη ταινία. Ναι, αυτό σου λέω. Είναι ευχάριστη ταινία, αλλά είναι αυτό που βλέπω, αυτό παίρνω. Με το που τελειώσει η ταινία, τέλειωσε. Ο Προμηθέας και το Alien Covenant είναι η ταινία που θα τελειώσει Και σκέφτεσαι και θα τη συζητάς και θα τη σκέφτεσαι για ένα χρόνο. Τον επόμενο χρόνο θα λες τι είμαστε, που πάμε, γιατί υπάρχουμε. Αυτό σου λέω, αυτή είναι η διαφορά. Γι' αυτό σου λέω ότι ο Προμηθέας και το Alien Covenant είναι βαριές ταινίες. Είναι ταινίες που σε βάζουν σε σκέψη. Όπως και το Poor Things που είχαμε δει. Είναι ταινία που σε βάζει σε σκέψη. Αλήθεια λες, δεν το Poor Things. Ναι, ήταν Poor Things. Το σταματάμε.